Εδώ και μερικές ημέρες η Θεσσαλονίκη έχει έναν νέο δήμαρχο. Το νέο εκλεγμένο δήμαρχο που θα αναλάβει τα καθήκοντά του την 1η-1η του 2024, τον κύριο Στέλιο Αγγελούδη, ο οποίος μας τιμάει φιλοξενώντας μας στο χώρο του, εδώ στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Κύριε Αγγελούδη, συγχαρητήρια και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την φιλοξενία. Σας ευχαριστώ κι εγώ. Ποια είναι τα συναισθήματά σας λίγα μόνο 24 ώρα από την ανάδειξή σας ως δήμαρχος της Θεσσαλονίκης? Ναι, νομίζω πως είναι πολύ έτσι καθαρά και αποκρυσταλλωμένα. Είναι συγκίνηση και ένα βαρύ αίσθημα ευθύνης, το οποίο το έδωσε αφενός μεν η επιτυχία, αφετέρου το μεγάλο αυτό ποσοστό. Το μεγάλο ποσοστό δεν συνιστά κατά ανάγκη απόλυτη επιδοκιμασία. Υπάρχει και μια δεύτερη ανάγνωση που λέγεται απόλυτη απέτηση για πράγματα που πρέπει να γίνουν χθες. Εγώ παίρνω το δεύτερο. Παίρνω το δεύτερο ότι ο κόσμος ψήφισε κοντά στο 70% την παράταξη του Στέλιου Αγγελούδη, γιατί έχει απαιτήσει από αυτόν και όχι για να τον επιδοκιμάσει για αυτό που είναι ή για αυτό που λέει. 10 μήνες προεκλογικού αγώνα, τι γεύση σας άφησαν? Είδα την πόλη μου εγκαταλελειμμένη. Και όταν το έλεγα, δεν το έλεγα γιατί έπρεπε να πω προεκλογικά κάτι. Είδα μια πόλη η οποία είχε αφαιθεί στον αυτόματο πιλότο. Κάθε γειτονιά, κάθε πέτρα είχε και από 10 προβλήματα. Κάθε περιοχή είχε την αγωνία της. Κάθε δρόμος είχε για τους αναστεναγμούς των ανθρώπων της. Αυτό λοιπόν ήταν η σκληρή διαπίστωση μιας πραγματικότητας που έλεγε ότι η πόλη μας είχε ανάγκη να λύσει πάρα πολλά θέματα, μικρά, αλλά τόσο σημαντικά γιατί σχετίζονται με την καθημερινότητά μας. Επομένως, αυτοί ήταν και οι λόγοι που σας όφησαν να θέσετε και υποψηφιότητα. Ήταν αποκλειστικά, ναι. Κάποια στιγμή θύμωσα περπατώντας στη γειτονιά μου, στην Άνω Πόλη, πάνω σε απορρίμματα. Θύμωσα να βλέπω γύρω μου κάδους ξέχυλους. Θύμωσα να βλέπω σπασμένα πεζοδρόμια. Και είπα ότι δεν αξίζει, δεν είναι αυτό η πόλη. Και σε ποιον είπατε, ποιος ήταν ο πρώτος που είπατε, θα θέσω υποψηφιότητα για δήμαρχος? Ναι, ήταν μια κουβέντα που ξεκίνησε με την οικογένεια, όπου τους είπα την πρόθεσή μου και αμέσως μετά συνέχισα με διάφορους φίλους, οι οποίοι βέβαια από μόνοι τους κατά καιρούς έθεταν το θέμα, το οποίο ούτε καν συζητούσα. Και πώς ήταν, το αποδέχτηκαν όλοι θετικά? Η οικογένεια πάντοτε είναι επιφυλακτική όταν βλέπει το ενδεχόμενο να υπάρξει μια στενάχωρη κατάσταση και γι' αυτό το λόγο υπήρξε μια επιφυλακτικότητα. Αλλά όταν ξαφνικά είδαν ένα πάθος για αυτό που πρέπει, όχι μόνο στο σπίτι αλλά και οι υπόλοιποι για αυτά που πρέπει να κάνουμε, και αυτό το πάθος δεν το είδαν μόνο αυτοί, το είδαν στη συνέχεια 250 άνθρωποι που συγκρότησαν αυτή την υπέροχη, όπως θέλω να λέω, ομάδα των θελοντών, των ενεργών πολιτών που συγκρότησαν και την ομάδα για τη Θεσσαλονίκη. Ποια ήταν τα στοιχεία που θεωρείτε ότι σας έδωσαν την νίκη? Ήταν η ομάδα? Ήταν ότι είχατε πρόγραμμα για να λύσετε τα προβλήματα? Ήταν η ομάδα. Βλέπανε ότι ο Αγγελούδης δεν είναι κάποιο πρόσωπο, αυτό ήθελα να τους δείξω, κάποιο πρόσωπο το οποίο είχε μια χαρισματική αίσθηση για τον εαυτό του. Ο Αγγελούδης είναι ένας άνθρωπος που προέρχεται από την πόλη και ο στόχος του ήταν να συγκροτήσει μια μεγάλη ομάδα η οποία να μεγαλώνει συνέχεια. Να μαζέψει ό,τι καλύτερο υπάρχει, ό,τι καλύτερο μπορεί. Αυτός ήταν και εξακολουθεί να είναι ο στόχος μου. Δεν τελειώσαμε εδώ. Εγώ θέλω να αγκαλιάσει όλη η Θεσσαλονίκη αυτή την προσπάθεια. Πηγαίνω στην επόμενη μέρα, αναλαμβάνοντας δήμαρχος, προτεραιότητες. Έχει ρεθεί κάποιο στόχο για τις πρώτες 100 μέρες, τον πρώτο χρόνο? Όχι. Θεωρώ ότι αυτά τα κλισέ, οι πρώτες 100 μέρες, δηλαδή αν μπορέσουμε να το κάνουμε τις πρώτες 50 ή τις πρώτες 60 ή τις 180,
Δεν είναι, το θέμα είναι να γίνει. Να γίνει γρήγορα η δουλειά. Ναι. Άρα λοιπόν δεν βάζω χρονικά περιθώρια κλισέ, αλλά λέω γρήγορα πρέπει να κάνουμε την καθαριότητα, γρήγορα πρέπει να δούμε τους δημόσιους χώρους, γρήγορα πρέπει να τρέξουμε τα θέματα που έχουμε να κάνουμε με τις μικρές υποδομές και πολύ γρήγορα πρέπει να δούμε τις γειτονιές μας. Είχατε θέσει από την αρχή την προτεραιότητα στην καθημερινότητα, αυτό που λέμε καθημερινότητα του πολίτη, ο μικρόκοσμος του καθενός, τα μεγάλα έργα της πόλης, μπορεί ο Δήμος να συμβάλλει ουσιαστικά? Βεβαίως, μπορεί να συμβάλλει με τη διεκδίκηση, με την πίεση και με την άσκηση μιας τεκμηριωμένης προσέγγισης στα θέματα των μεγάλων υποδομών, που αυτά λύνουν και μακροπρόθεσμα την πόλη από τα προβλήματα που έχει. Βλέπει κυκλοφοριακό. Η σκέψη σας για την διοίκηση του Δήμου, θα προχωρήσετε σε αλλαγές σε αυτό που των αντιδημαρχιών, θα προσθέσετε κάποια πράγματα, θα αφαιρέσετε κάποια πράγματα? Είναι σαφές ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε μία καινοτόμα αντίληψη στο θέμα των αντιδημαρχιών. Δεν θέλουμε να πάμε με τις κλασικές οριοθετήσεις. Όπως επίσης θέλουμε να έχουμε και μία αξιοποίηση όλου του ανθρώπινου δυναμικού της πόλης, του Δήμου, συγγνώμη, σε συνδυασμό με ένα κίνημα εθελοντισμού που πρέπει να υπάρξει. Δεν είστε θειασότης, αν καταλαβαίνω καλά, του άλλαξε τα όλα. Μα το άλλαξε τα όλα θα είχε νόημα αν βρεις κάτι που είναι καλύτερο ή καλό και έχει γίνει, θα ήταν παράνοια να το αλλάξεις, τα κρατήσεις. Άρα εμείς τώρα αρχίζουμε να βλέπουμε αν υπάρχει σε επίπεδο υπηρεσιακό, γιατί σε επίπεδο πολιτικό έχουμε εκφραστεί εάν και ποια ήταν αυτά που είχαν κάποια θετική σε επίπεδο κεντρικής πολιτικής του Δήμου. Ξέρετε, ο κόσμος δεν έχει υπομονή. Είναι ένα στοιχείο που το έχουμε εμείς ως Έλληνες. Και περίοδος χάριτος μπορεί να μην έχετε. Σας φοβίζει αυτό? Θέλετε ένα χρονικό διάστημα ή θέλετε την πρώτη μέρα να σας κρίνουν αυστηρά? Δεν με φοβίζει τίποτε σε σχέση με την δουλειά. Ο κόσμος, αν σε δει να δουλεύεις, θα καταλάβει ότι δουλεύεις. Και δεν χρειάζεται να μπούμε σε μία λογική να μιλήσουμε για περίοδο χάριτος. Εάν σε κάποια πράγματα σε δει να εργάζεσαι άοκνα, θα σου δώσει και το χρόνο που χρειάζεται για να τα κάνεις. Εάν σε δει να κάνεις δημόσιες σχέσεις, τότε είναι σαφές ότι δεν θα σου έχει περίοδο χάριτος καμία. Και θα έχει δίκιο γι' αυτό. Ο Δήμος Θεσσαλονίκης την επόμενη μέρα θα είναι πιο διεκδικητικός με την κεντρική εξουσία. Ποια θα είναι η συνεργασία σας με την κυβέρνηση, αλλά και με τους όμορους δήμους και την περιφέρεια? Είμαι ένας άνθρωπος μετριοπαθής και συνεργατικός. Άρα λοιπόν, αυτό που έχω να πω είναι ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μην εξαντλήσω τα πάντα για την ενότητα και τη συνεργασία. Είτε αφορά συναδέλφους μου στην τοπική αυτοδιοίκηση, είτε αφορά τους γύρω δήμους, είτε αφορά την κυβέρνηση, με την οποία βεβαίως και πρέπει να έχω τις καλύτερες σχέσεις, αλλά θα πρέπει να γίνεται και η δουλειά της Θεσσαλονίκης. Όταν δεν γίνεται λοιπόν η δουλειά της Θεσσαλονίκης, εκεί αρχίζει η άλλη εκδοχή, που είναι διεκδίκηση, που είναι φωνή κτλ. Κτλ. Και με τις άλλες παρατάξεις, τις δημοτικές, στο Δημοτικό Συμβούλιο? Εύχομαι να μπουν σε μία λογική. Και πιστεύω θα το κάνουν, γιατί έχει σημαντικά στελέχη της πόλης που έχουν εκλεγεί. Σε μία λογική που η αντιπολίτευση θα είναι δημιουργική και στα σωστά μέτρα θα είναι ενισχυτική. Άρα κλείνοντας, πώς θα θέλατε την Θεσσαλονίκη στα τέλη του 2028 να είναι? Καθαρή, πράσινη, φωτεινή, πολύχρωμη, βοηρή, με ζωντάνια. Κύριε Γερούδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τιμή που μας κάνατε και καλή επιτυχία στο έργο σας. Η τιμή ήταν δικιά μου. Εγώ έχω την υποχρέωση να μιλώ, να ενημερώνω και να είμαι πάντα έξω στους δρόμους με τους πολίτες.
Thank you.